Ολυμπιακέ, το πύρινο σου κόσμο που δεν λυγά ποτέ. Ολυμπιακέ, ομάδα, ομαδάρα μου, μεγάλη μου αγάπη, Ολυμπιακάρα μου. Ολυμπιακέ, ομάδα, ομαδάρα μου, μεγάλη μου αγάπη, Ολυμπιακάρα μου. Στα παιδιά σου, Ολυμπιακέ, χιλιοτραγουδισμένε στον κόσμο ξακούστε. Τρέμουν στα κουσμά σου, Ολυμπιακέ, κι ακόμα σε θυμούνται οι Σάντος κι ο Πελέ. Ολυμπιακέ, ομάδα, ομαδάρα μου, μεγάλη μου αγάπη, Ολυμπιακάρα μου. Ολυμπιακέ, ομάδα, ομαδάρα μου, μεγάλη μου αγάπη, Ολυμπιακάρα μου. Κωνσταντινούπολη, 4.000 και πλέον Ολυμπιακοί έχουν γίνει μια γροθιά με τους παίκτες και το τεχνικό team. Απίστευτη επικοινωνία μεταξύ Κερκίδας και Παρκέ. Γυρίζει ο Παπα-Νικολάου, γυρίζει ο Σπανούλης, τους λένε να συνεχίσουν να φωνάζουν όλη τη δύναμη της φωνής τους. Αυτός και στις δύο βολές ο Σισκάουσκας, 61-60. Πάμε για το τελευταίο σουτ. Ο Σπανούλης με την μπάλα στα χέρια. Σπανούλης στη διοίκηση. Πρίντε στην Παπα-Νικολάου.
ψυχολογικά. Πρώτα προετοίμαστε το μυαλό αυτών των παιδιών και μετά το σώμα τους για να παίξουν και να κερδίσουν οποιοδήποτε αντίπαλο. Ο Ολυμπιακός στον 7ο ουρανό. Ο Ολυμπιακός στην κορφή της Ευρώπης και πάλι. Μετά το 97 είναι και πάλι πρωταθλητής Ευρώπης το 2012 μέσα σε αποθέωση. Στην 7η εμφάνισή του σε Final Four. Στην 5η συμμετοχή του σε τελικό παίρνει το δεύτερο ευρωπαϊκό. Για τρίτη φορά τα τελευταία 4 χρόνια σε Final Four. Για δεύτερη φορά τα τελευταία 3 χρόνια σε τελικό. Και τώρα ο Βασίλης Πανούλης κάλεσε δίπλα του τον Παναγιώτη Βασιλόπουλο, το μεγάλο άτυχο, αλλά και τον Γιώργο Πρίντεση με τον νικητήριο καλάθι, με τον Μπάζερ Μπίτερ που έδωσε τον τρόπο στον Ολυμπιακό για την αποθέωση, για την απόλυτη αποθέωση. Αυτοί είναι οι νέοι πρωταθλητές Ευρώπης. Καθοδηγούμενοι από τον Ντούσαν Ιβκοβιτς, τον μοναδικό προπονητή που έχει κερδίσει όλους τους μεγάλους ευρωπαϊκούς τίτλους μετά το 1997 και το 2012 με τον Ολυμπιακό, τον EuroCup με την Δυναμό Μόσχας το 2006, το Σαπόρτα με την ΑΕΚ το 2000, 2 κύπελα Κόρας με την Παρτιζάν το 1979. Αυτός προετοίμασε ουσιαστικά και τον Κόρα του ΠΑΟΚ το 1994, προπονητής τότε του ΠΑΟΚ, τελείωσε τη σεζόν και ο Σούλης Μαρτόπουλος. Ο Ντούσαν Ιβκοβιτς που είπαμε ότι έχει πάρει και τους μεγάλους τίτλους με την εθνική ομάδα της πρώην Ενωμένης Ιουγκοσλαβίας και μετά με τη Σερβία. Ο Ντούσαν Ιβκοβιτς στα 69 του χρόνια γίνεται ο γυρεότερος προπονητής που κατακτά ευρωπαϊκό τίτλο. Την Παρασκευή πήρε την ταυτότητα ενός μοιραγείου της ευρωπαϊκής προπονητικής του Τζάνι Πασκουάλ και σήμερα έπεσε κόμπο στο τέλος τον Γιώνας Χασλάουσκας που έμοιαζε να τα έχει χάσει στα τελευταία λεπτά, αλλά δεν ήταν μόνο οι κινήσεις του Ιβκοβιτς, δεν ήταν μόνο τα δικά του τρίκ, ήταν κυρίως η ψυχή των νεαρών παικτών του Ολυμπιακού. Ο Βασίλης Πανούλης γίνεται ο μοναδικός MVP με 2 ομάδες της ίδιας χώρας. Είπαμε το 2009 με τον Παναθηναϊκό στο Βερολίνο και το 2012 με τον Ολυμπιακό στην Κωνσταντινούπολη. Το έχει, να διορθώσω, το έχουν κάνει κι άλλοι παίκτες, αλλά μάλλον το είπα, της ίδιας χώρας, ο μοναδικός. Γιατί το έχει κάνει ο Κούκοτς με το Split το 90 και το 91 και το έκανε και με την Πενετών το 93. Ο Μποντιρόκα το έκανε και με τον Παναθηναϊκό το 2002 και με την Μπαρτσελόνα το 2003. Ο Διαμαντίδης με τον Παναθηναϊκό το 7 και το 11, αλλά ποτέ κανένας με 2 διαφορετικές ομάδες της ίδιας χώρας. Ο μοναδικός που δεν έπαιξε ενώ είχε συμμετοχή στα περισσότερα μάτς της χρονιάς με τον Ολυμπιακό ήταν ο Λιθουανός ο Μαρτίνας Κετσεβίτσιους. Ο Παπαδόπουλος πήρε συμμετοχή στο τελικό, δεν είχε παίξει στο τελικό. Ο Άντιτς γίνεται ο πρώτος Σκοπιανός παίκτης που παίρνει πρωτάθλημα Ευρώπης σε επίπεδο συλλόγων. Ο Παναγιώτης Βασιλόπουλος, ο μεγάλος άτυχος, δικαιώνεται παρότι δεν έλαβε μέρος, δεν αγωνίστηκε στο Final Four. Στέφεται και αυτός με τον Ολυμπιακό πρωταθλητής Ευρώπης. Είναι ένα από τα παιδιά που είναι πολλά χρόνια στον Ολυμπιακό και είχαν την ατυχία να μην πανηγυρίσουν μεγάλους τίτλους τις προηγούμενες σεζόν. Ο Έισι Λό και ο Τζόι Ντόρτς με την επιλογή τους να έρθουν στον Πειραιά δικαιώνονται και αυτοί απόλυτα. Ο Λό δεν θάμπωσε με τις εμφανίσεις στο Final Four, αλλά έστρεψε την καρδιά όλων με την απόφασή του να είναι παρόν σήμερα. Έκανε ένεση για να αγωνιστεί και είπε να το χάσω με τίποτα αυτό. Ο Μάρκο Γκέσελ είχε αμφισβητηθεί και ήταν να αποχωρήσει, αλλά έμεινε στον Ολυμπιακό και τελικά πήρε πρωτάθλημα Ευρώπης.
a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place. Singing, we